Παρότι έχω την αίσθηση ότι κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο αγωνιστήκαμε αρκετά καλά. Όταν η άλλη ομάδα σκοράρει και εσύ δεν καταφέρνει για ακόμα ένα παιχνίδι να σκοράρει, δυστυχώς έρχεται το άσχημο αποτέλεσμα. Η Λάρισα προσπάθησε, αλλά δεν τα κατάφερε. Εντάξει, ήρθαμε να παίξουμε σε μια δυνατή έδρα, όπως είναι αυτή του ΠΑΟΚ, από τις καλύτερες στην Ελλάδα. Με έναν αντίπαλο, ο οποίος ειδικά μες στην έδρα του φέτος δεν έχει απώλειες. Μια απώλεια, αν δεν κάνω λάθος, μια ισοπαλία. Εμείς κοιτάξαμε να παίξουμε το παιχνίδι το δικό μας. Δεχτήκαμε έναν γκολ από λάθος, εντάξει, δικό μας, από μια κεφαλιά αδράνεια της άμυνας δεχτήκαμε έναν γκολ. Προσπαθήσαμε να το ισορροπήσουμε το παιχνίδι, το καταφέραμε, αλλά δεν είχαμε, στις 2-3 φάσεις που δημιουργήσαμε, δεν καταφέραμε να σκοράρουμε.